Pikes Peak, η ιστορία του αγώνα στα σύννεφα. Φαντάσου να οδηγείς ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο στα όρια. Μπροστά σου υπάρχουν 156 στροφές, σχεδόν 20 χιλιόμετρα διαδρομής και γκρεμοί που δεν συγχωρούν ούτε το παραμικρό σου λάθος. Καλώς ήρθατε στο Pikes Peak International Hill Climb. Έναν από τους παλαιότερους, πιο απαιτητικούς και πιο θρυλικούς αγώνες μηχανοκίνητου αθλητισμού στον κόσμο. Ο αγώνας διεξάγεται στο βουνό Pikes Peak, στο Κολοράντο των Ηνωμένων Πολιτειών. Ξεκίνησε το 1916. Εδώ και περισσότερο από έναν αιώνα, οδηγοί από κάθε γωνιά του κόσμου έρχονται για να αντιμετωπίσουν μία από τις πιο δύσκολες προκλήσεις που μπορεί να προσφέρει το motorsport. Η διαδρομή ξεκινά περίπου στα 2.860 μέτρα υψόμετρο και καταλήγει στην κορυφή του βουνού στα 4.302 μέτρα. Μέσα σε μόλις 20 χιλιόμετρα οι οδηγοί ανεβαίνουν περισσότερο από 1.400 μέτρα, περνώντας από 156 στροφές που απαιτούν απόλυτη ακρίβεια. Αυτό που κάνει όμως το Pikes Peak ξεχωριστό είναι ότι όλα κρίνονται σε μία και μόνο προσπάθεια. Μία. Για δεκαετίες το μεγαλύτερο μέρος της διαδρομής ήταν χωμάτινο. Οι οδηγοί έπρεπε να παλεύουν με τη σκόνη, την έλλειψη πρόσφυσης και τους γκρεμούς που βρίσκονταν λίγα μόλις μέτρα δίπλα τους. Και τότε ήρθε η δεκαετία του 1980. Ποια εποχή? Η εποχή των Group B. Η εποχή των πιο ακραίων αγωνιστικών αυτοκινήτων που κατασκευάστηκαν ποτέ. Όμως πριν ακόμη εμφανιστεί ο Walter Roll, αν το προφέρω σωστά, μια γυναίκα είχε ήδη γράψει ιστορία στο βουνό. Ποια άλλη? Η Μισελ Μουτόν. Είναι το είδωλό μου. Την αγαπώ αυτή τη γυναίκα. Η Μισελ Μουτόν, μία από τις πιο κορυφαίες οδηγούς των ράλι όλων των εποχών, έφτασε στο Pikes Peak το 1985, οδηγώντας ένα Audi Quattro, σε μια εποχή που πολλοί αμφισβητούσαν αν μια γυναίκα μπορούσε να κυριαρχήσει σε έναν τόσο απαιτητικό αγώνα. Η Μουτόν έδωσε την απάντηση μέσα στη διαδρομή. Όχι μόνο νίκησε την κατηγορία της, νίκησε τους πάντες. Έγινε η πρώτη γυναίκα στην ιστορία που κέρδισε τη γενική κατάταξη του Pikes Peak, γράφοντας το όνομά της για πάντα στην ιστορία του μηχανοκίνητου αθλητισμού. Ένα χρόνο αργότερα επέστρεψε ακόμη πιο δυνατή, με ένα εξελιγμένο Audi Quattro, ειδικά προσαρμοσμένο για την ανάβαση, κατάφερε να καταρρύψει ξανά το ρεκόρ της διαδρομής. Οι εικόνες του Audi να γλιστρά στις χωμάτινες φουρκέτες, πετώντας σύννεφα σκόνης στον αέρα, έγιναν σύμβολο μιας ολόκληρης εποχής. Η Audi είχε πλέον κατακτήσει το βουνό. Και λίγα χρόνια αργότερα, ένας ακόμη θρύλος θα ανέβαινε πίσω από το τιμόνι ενός Quattro, ο Walter Roll. Δεν το προφέρω σωστά, είμαι σίγουρη, αλλά καταλάβατε. Με το θηριώδες Audi Sport Quattro S1 E2, ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα αγωνιστικά όλων των εποχών, ο Walter πραγματοποίησε μία από τις πιο διάσημες αναβάσεις στην ιστορία του αγώνα. Τεράστια φτερά, ακραία αεροδυναμική, εκατοντάδες ύποι και ένας ήχος που ακόμη ανατριχιάζει τους φίλους του motorsport. Το αυτοκίνητο έμοιαζε περισσότερο με πρωτότυπο από το μέλλον παρά με αγωνιστικό της εποχής. Αλλά η Audi δεν ήταν μόνη. Η Peugeot ήρθε αποφασισμένη να πάρει το στέμμα. Το όπλο της ήταν το Peugeot 405 TAF 16 και πίσω από το τιμόνι βρισκόταν ο Άρι Βάτανεν. Το 1988 ο Φιλανδός οδηγός πραγματοποίησε μία από τις πιο θρυλικές αναβάσεις που έχουν καταγραφεί ποτέ. Η προσπάθειά του απαθανατίστηκε στο ιστορικό φιλμ Climb Dance. Ένα βίντεο που ακόμη και σήμερα θεωρείται από πολλούς η πιο εντυπωσιακή καταγραφή αγωνιστικής οδήγησης που έγινε ποτέ. Με τον ήλιο να τον τυφλώνει, τον Βάτανεν να καλύπτει στιγμιαία τα μάτια του με το χέρι και το Peugeot να χορεύει στο χώμα δίπλα στους γκρεμούς. Το Climb Dance έγινε θρύλος. Με τα χρόνια το Pikes Peak άλλαξε. Η διαδρομή ασφαλτοστρώθηκε πλήρως, οι χρόνοι έγιναν ταχύτεροι και η τεχνολογία εξελίχθηκε. Όμως
ένα πράγμα δεν άλλαξε ποτέ. Ο σεβασμός που απαιτεί αυτό το βουνό. Ακόμη και σήμερα οι οδηγοί πρέπει να απομνημονεύσουν 156 στροφές, να αντιμετωπίσουν το μεγάλο υψόμετρο και να διατηρήσουν απόλυτη συγκέντρωση από την εκκίνηση μέχρι τον τερματισμό. Γιατί στο Pikes Peak δεν αγωνίζεσαι μόνο απέναντι στους αντιπάλους σου. Αγωνίζεσαι απέναντι στο ίδιο το βουνό. Και εδώ και περισσότερα από 100 χρόνια το βουνό συνεχίζει να δοκιμάζει τα όρια των ανθρώπων και μηχανών. Γι' αυτό το Pikes Peak δεν είναι απλώς ένας αγώνας. Είναι ένας θρύλος του motorsport. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι, πάτα και το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα νέο βίντεο. Και γράψε μου στα σχόλια ποια ιστορία από τον κόσμο του αυτοκινήτου θέλεις να δούμε στη συνέχεια. Ως τότε να περνάς τέλεια και εμείς τα λέμε στο επόμενο!